ξανά δεν θα σ' αφήσω, να μην μ' αφήσεις μόνο ποτέ. Μην το ξανά με πίσω πίσω, να μην μ' αφήσεις μόνη ποτέ. Ξανά ο Κλίνε γεμίζει, ο Κρυβόκαπιτς υπό την πίεση του Ενσαλίβα. Ο Κλίνε θέλει να βγάλει έξω το σούτ από τον Μπικόφσκι, μειώνει η Βέρεια 3-1. Κέρδισε ο Καφές και ψάχνει τον Μπλάνκο, πετάχτηκε πολύ καλά απέναντι στον Τέρολ, του πέρασε την μπάλα από πάνω, θα μπει. Βέβαια μπήκε. Μεντόζα, κοντράριο Ζήκος, κλέβει ΑΕΚ και ανοίγει το Ριβάλντο από αριστερά και στην κορυφή της επίθεσης είναι ο Μπλάνκο. Γυρίζει ο Ριβάλντο, ευκαιρία, ο Παυλής, γκολ. Πέρασε η μπάλα, ευκαιρία για την ΑΕΚ με τον Μαντούκα να γυρίζει πλάγια για τον Λιμπερόπουλο. Γκολ για τους φιλοξενούμενους, 0-1. Για τον Μορέτο που γρήγορα ψάχνει να βρει το Ράμος και τα κατάφερε. Έχει μπροστά τον Ανδράλα και του δίνει ο Λιμπερόπουλος ένα στήριγμα και ο Ριβάλντο που έρχεται πιο πίσω. Δεν έχει οργανωθεί καλά για μένα του Λεβαδιακού ακόμα. Ριβάλντο, ο Λιμπερόπουλος γυρίζει, θέλει να μπει ο Ριβάλντο, γκολ! Στο 44. 3 με 3 είναι ο Λιμπερόπουλος, ο Ριβάλντο συγγνώμη και ο Μπλάνκο και αριστερά ο Μαντούκα. Στο Μαντούκα πάει η μπάλα που σπάει το τεχνητό offside. Τρέχει ο Εμεράν, γυρίζει ο Μαντούκα, αυτό γκολ. 2-0 για την ΑΕΚ. Και το δεύτερο γκολ εκεί αριστερά τώρα. Ναι. Και το πρώτο σχεδόν. Ράμος για τον Μπλάνκο, δεν μπόρεσε να πάρει την κεφαλιά, μπήκε ο Λιμπερόπουλος, 3-0 από τον Μπλάνκο. Ράμος τρέχει να πιέσει και κλέβει την μπάλα. Ο Τζιμπούρα αντεπίθεση, είναι μόνοι τους οι παίκτες του Πανιωνίου. Ο Αλεαργερινός δίπλα του είναι ο Χούτος, περνάει μόνος του και θα σκοράρει 0-1 στο 10ο λεπτό. Του Ολυμπιακού αν κερδίσουν τον Πανιόνιο. Έχουν δεχτεί τον γκολ στο 11, δέχονται και συνεχείς αντεπιθέσεις καταπληκτικές από τον Πανιόνιο που έχει την ευκαιρία για δεύτερο γκολ με τον Χούτο. 0-2. Ήταν πραγματικά εντυπωσιακή η περίπτωση του Ταχτσίδη. Ενώ ο Πανιόνιος βγαίνει μπροστά και έχει την ευκαιρία εδώ. Στην κόντρα περιμένει ο Χούτος έξω, η μπάλα, το πλασέ του Χούτου, γκολ για τον Πανιόνιο. Ράμος. Κεφαλιά και ευκαιρία για την ΑΕΚ, η μπάλα στα δίχτυα με τον Καλόν. Λιμπερόπουλος που δεν είναι σε καλή μέρα σήμερα. Κόντρα από τον Ζεράρδο. Μανιάτης. Ρισκάρει, ο Παπασταθόπουλος του παίρνει την μπάλα και αποκτάει ένα πλεονέκτημα για την ομάδα του. Γύρισμα, ευκαιρία με τον Μπλάνκο. Το δεν μπόρεσε να διώξει. 1-0. Καφές. Παλιά για τον Μπλάνκο που είναι σε θέση βολής, έκανε το σουτ, γκολ. 1-0. Εντάξει της ΑΕΚ, τα πρόσωπα δηλαδή, αλλά θα δούμε πρώτα εδώ τη φάση με τον Μπλάνκο και τον Καλόν. Ευκαιρία εδώ για την ΑΕΚ. Πέφτει ο Λιμπερόπουλος, γυρίζει ο Καλόν, η κεφαλιά από το Σέζαρ. Ενσαλίβα. Πέρασε ο Ενσαλίβα. Χαμηλά έβγαλε την μπάλα. Ο Μπλάνκο τρέχει, την προλαβαίνει. Ο Λιμπερόπουλος προς τα έξω. Το σουτ στα δίχτυα, γκολ. 3-0 από τον Εντίνιο. Ψάχνει τον Εντίνιο. Πήρε την κεφαλιά από τον Γιαννούλη. Άφησε ο Μπλάνκο. Ο Λιμπερόπουλος θέλει να γυρίσει το σουτ. Εκμεταλλεύεται την κόντρα. Γκολ. 1-0 για την ΑΕΚ στο 46. Με σκόρερ τον Νίκο Λιμπερόπουλο. 1-0. Έκτο γκολ στο πρωτάθλημα για τον Ριβάλντο. Εκτελεί ο Νίλσον 1-1. Ο Ριβάλντο για το Δέλα, πήρε την κεφαλιά από Παπασταθόπουλος, η κεφαλιά στα δίχτυα. 1-0 ο Μπλάνκο στο 16. Εκτέλεση του Ριβάλντο, η μπάλα περνάει στα δίχτυα. 2-0 η ΑΕΚ. Σφακιανάκης, Ρουμπάκης, ο Σφακιανάκης γκολ! 1-2. Κοιτάξτε πως.
Ο Μπλάνκο προλαβαίνει και γυρίζει. Ο Μπαρκαουάν θέλει να προλάβει τον Εντίνιο και σκοράρει σε βάρος της ομάδας του στο 64. Ενδεκάδας ουσιαστικά από τις 27 Ιανουαρίου. Φεύγει ο Μπλάνκο. 4-1. Τελείο ο Ριβάλντο, η κεφαλιά του Εντίνιο, η μπάλα στα δίχτυα. 1-0. Τώρα αρκετοί παίκτες του Άρη έξω από την περιοχή, συστών. Πέρασε, θέλει να φέρει στο αριστερό. Ευκαιρία εδώ, το σούτ, ισοφάριση, 1-1. Ο Μπλάνκο τώρα δοκιμάζει το σούτ, ο Κόβατς χάνει την μπάλα, ο Εντίνιο θα καταλήξει στα δίχτυα 1-0. Ταλεύεται, προσποιείται ότι θα σουτάρει. Τελικά ανοίγει δεξιά στον Εντίνιο. Η σέντρα του, επικίνδυνη γκολ από τον Μπλάνκο. Και τον Ριβάλντο. Και βγαίνουν 4-5 παίκτες της ΑΕΚ. Τρέχει να γυρίσει ο Ολυμπιακός. Περνάει η μπάλα στον Εντίνιο. Βγαίνει ο Νικοπολίδης 2-0. Που ζήγησε καλά το πόδι του. Είδε τον Νικοπολίδη να στέκεται λίγο πιο έξω από την εστία. Δοκίμασε και δικαιώθηκε. Με αυτό το κεραυνό ο Λιμπερόπουλος δίνει διαστάσεις στο σκορ με αυτό το γκολ. Στον Ραμποστάτο ο Γεωργίας στον Λιμπερόπουλο. Ο Άτζας βγάζει έξω. Ο Ριβάλντο. Ευκαιρία ο Καφές. 4-0. Καλή εμφάνιση με τον Ολυμπιακό, αλλά δεν την συνόδευσε με γκολ. Πλασάρει ο Ριβάλντο, 1-0 η ΑΕΚ. Λιμπερόπουλος. Καφές. Εντίνιο. Πάλι ο Καφές. Ο Λιμπερόπουλος πάτησε. Καφές, γκολ. 2-0. Κεφαλούκος. Η σέντρα για τον Μπλάνκο, κεφαλιά, δοκάρι, 3-0. Στο 51 ο Μπλάνκο. Σέντρα του Γραμμόζη. Το πλασέ, γκολ. 3-1. Ριβάλντο που εκτέλεσε και το κόρνερ, έβγαλε ο Χριστοδουλόπουλος. Σέντρα από τον Μπούρμπο. Η κεφαλιά, γκολ. 1-0 με τον Παπασταθόπουλο. Γεωργιάδης. Προσπαθεί να του πάρει την μπάλα και τα καταφέρνει. Ο Γεωργίας ζητάει από τον Εντίνιο να κάνει κίνηση. Σέντρα αμέσως, Μπλάνκο. 2-0. Γεωργίας έχει χτυπήσει. Λιμπερόπουλος δοκιμάζει το σουτ. Γκολ. 3-0. Στο 25ο λεπτό η ΑΕΚ κάνει ό,τι θέλει στο γήπεδο. Λιμπερόπουλος. Ριβάλντο με τη μία για τον Παπά. Καλόν. Η σέντρα σούτ. Ήταν γκολ. Εξαιρετικό γκολ από τον Καλόν. Να τη δούμε ξανά και να την απολαύσουμε. Πήρε τον Φερνάντες έξω, τσίμπησε την μπάλα, τον κρέμασε. 4-0 η ΑΕΚ. Με αυτό το πολύ ωραίο γκολ από τον Καλόν που πέρασε πριν από λίγο ως αλλαγή στο παιχνίδι. Έδωσε πάντως εντολή. Για να δούμε τη φάση αυτή και θα ολοκληρώσει μετά. Με το Ριβάλντο να φέρνει στο δεξί που δεν είναι βέβαια το καλό του πόδι, αλλά και με το δεξί μπορεί να σκοράρει και το κάνει με μια υπέροχη ενέργεια. Ανοίγει το σκορ στο Ολυμπιακό στάδιο και κάνει του Αμπάρη που έδιωξε εντυπωσιακά. Η φάση το 56, το γύρισμα του Μπλάνκο, καταπληκτικό γκολ από τον πρώτο σκόρερ του πρωταθλήματος. Το 19ο γκολ.